Οι 17 στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ αποτελούν ένα παγκόσμιο σχέδιο δράσης που στοχεύει στη δημιουργία ενός πιο δίκαιου, βιώσιμου και ανθεκτικού κόσμου, όπου όλες και όλοι έχουν ίσες ευκαιρίες για μια καλύτερη ζωή. Η Περιφερειακή Ένωση Δήμων Πελοποννήσου, ανταποκρινόμενη στο κάλεσμα του ΟΗΕ, δεσμεύεται για ένα βιώσιμο μέλλον και ιδρύει το Παρατηρητήριο Βιώσιμης Ανάπτυξης με χρηματοδότηση του Πράσινου Ταμείου για να προωθήσει την εφαρμογή βιώσιμων πολιτικών σε τοπικό επίπεδο και να δώσει στους Δήμους της Πελοποννήσου τη δυνατότητα να προσαρμόσουν τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης στις δικές τους ανάγκες, να αναπτύξουν καινοτόμες πρωτοβουλίες και τοπικές λύσεις, προωθώντας τη βιώσιμη ανάπτυξη σε όλη την περιφέρεια. Να εξοπλίσει με εργαλεία τις τοπικές αρχές, ώστε να παρακολουθούν τα αποτελέσματα των δράσεών τους και να ενημερώνονται για βέλτιστες πρακτικές από άλλες περιοχές και να ενισχύσει τη συμμετοχή των πολιτών. Με το παρατηρητήριο, οι πολίτες ενημερώνονται και ευαισθητοποιούνται σε θέματα βιωσιμότητας, ενώ ενθαρρύνονται να αναλάβουν πρωτοβουλίες. Να συμβάλλει στην ανάπτυξη στρατηγικών για την κλιματική προσαρμογή, με στόχο την μείωση εκπομπών, την ενεργειακή αναβάθμιση και την προστασία των οικοσυστημάτων σε συνεργασία με δήμους και ειδικούς. Να διευκολύνει την εξασφάλιση νέων χρηματοδοτικών πόρων, επιτρέποντας την υλοποίηση έργων που βελτιώνουν την ποιότητα ζωής και προωθούν τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Η ευθυγράμμιση των δράσεων των Δήμων με τους 17 στόχους βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ δημιουργεί τις βάσεις για ένα πιο δίκαιο, ασφαλές και ανθεκτικό μέλλον για όλες και όλους. Ακολουθούν τα ορόσημα του έργου. Δημιουργήθηκε η πλατφόρμα του Παρατηρητηρίου Βιώσιμης Ανάπτυξης, όπου αποτυπώνονται οι δείκτες προόδου των 26 Δήμων προς την επίτευξη των 17 στόχων βιώσιμης ανάπτυξης. Η πλατφόρμα είναι πλήρως λειτουργική και παρέχει διαδραστικά εργαλεία, ενώ τα δεδομένα της ενημερώνονται συνεχώς, καλύπτοντας θέματα όπως η κλιματική αλλαγή, η ποιότητα ζωής, η κοινωνική συνοχή και η διακυβέρνηση. Παράλληλα, προσφέρει εύχρηστες πληροφορίες για το κοινό σχετικά με την πρόοδο των Δήμων και τη σημασία της βιώσιμης ανάπτυξης. Τα ωφέλη της πλατφόρμας είναι πολλαπλά. Ενισχύει τη διαφάνεια, δίνοντας στους πολίτες άμεση πρόσβαση στα στοιχεία των Δήμων. Υποστηρίζει τη στρατηγική σχεδίαση, βοηθώντας τους Δήμους να λαμβάνουν αποφάσεις με βάση τους δείκτες. Επιπλέον, προωθεί την ευαισθητοποίηση και τη συμμετοχή της τοπικής κοινωνίας στη βιώσιμη ανάπτυξη. Η δράση αυτή αποτελεί ορόσημο για την Πελοπόννησο, εδραιώνοντας το παρατηρητήριο ως βασικό εργαλείο ευθυγράμμισης των Δήμων με την Ατζέντα 2030 του ΟΗΕ και την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία. Ένα ακόμη βήμα για ένα βιώσιμο μέλλον. Εκπαιδεύτηκαν τα στελέχη των Δήμων στη χρήση της πλατφόρμας και την αξιοποίηση των δεδομένων της. Πραγματοποιήθηκε η ημερίδα λήξης στην Τρίπολη στις 18 Δεκεμβρίου 2024, όπου παρουσιάστηκαν τα αποτελέσματα του έργου, το εκπαιδευτικό υλικό και οι προτάσεις πολιτικής για την ενίσχυση της βιώσιμης ανάπτυξης. Στην ημερίδα συμμετείχαν μεταξύ άλλων ο πρόεδρος και στελέχη της ΠΕΔ, ο αντιπεριφερειάρχης Πελοποννήσου, δήμαρχοι και στελέχη από τους 26 δήμους της ΠΕΔ, εκπρόσωπος του ΟΗΕ σε θέματα βιωσιμότητας, καθώς και εκπρόσωποι από φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης και ειδικοί από τον τομέα της βιώσιμης ανάπτυξης. Παρουσιάστηκαν οι δείκτες παρακολούθησης των 17 στόχων βιώσιμης ανάπτυξης και συζητήθηκαν τρόποι ενίσχυσης των Δήμων με έμφαση στη συνεργασία και την αξιοποίηση ευρωπαϊκών χρηματοδοτικών εργαλείων. Η ημερίδα ανέδειξε την ανάγκη για τοπικές πολιτικές που αντιμετωπίζουν σύγχρονες προκλήσεις όπως η κλιματική αλλαγή,
και η κοινωνική αβεβαιότητα.